Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Αναστασιάδης, ιδιοκτήτης του συνεργείου Racing Club και της Ουσιαωτού, Λεωφόρο Στρατού 151 και Νέστο 4 στην Πολύχνη. Έχουμε γνωριστεί με τον κύριο Χρήστο Μπασκούνη, ο οποίος έφερε ένα μηχάνημα το οποίο καθαρίζει μέσα τον καταλύτη, τις βαλβίδες και όλα γενικά το σύστημα του αυτοκινήτου. Κάναμε μια εφαρμογή πρωτού μια εβδομάδα σε ένα αυτοκίνητο RAV ενός πελάτου και είδαμε ότι το αυτοκίνητο ενώ είχε πολλά προβλήματα και έκανε διακοπές, έπαιρνε αργά μπρος, δεν τραβούσε καλά στον δρόμο, με την εφαρμογή αυτή που κάναμε με το μηχάνημα, το αυτοκίνητο έγινε εντελώς διαφορετικό. Είχε καλύτερη επιτάχυνση, είχε άμεση δηλαδή ανταπόκριση στον γκάζι. Ήταν δηλαδή, εγώ έπαθα, μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή η διαδικασία και το μηχάνημα. Ελπίζω να το ξαναδοκιμάσουμε σε αυτοκίνητα και να δούμε τι μπορεί να κάνει. Εγώ είμαι διατεθειμένος εδώ στην περιοχή να αναλάβω την αντιπροσωπεία του μηχανήματος αφόσον με δοθεί από τον κύριο Χρήστο Μπασκούνη και ό,τι με λιγενέστε. Πάντως θεωρώ ότι το μηχάνημα είναι πολύ καλό, γίνεται η εφαρμογή επάνω στο αυτοκίνητο, δεν χρειάζεται να λύσεις τίποτε από το αυτοκίνητο και να κάνεις οτιδήποτε μετατροπή. Εισέρχεται στην εισαγωγή του αέρα στο φίλτρο αέρος και γίνεται όλη η διαδικασία. Αυτά.